Τι θα έλεγες να σε βοηθήσω να μάθεις καινούριο λεξιλόγιο και να το βλέπεις κιόλας? Σήμερα σας καλωσορίζω στο σαλόνι μου. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Αυτή τη φορά καλώς ήρθατε στο σαλόνι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα είμαστε στο σαλόνι μου και θα δούμε τι υπάρχει γενικά σε ένα σαλόνι, αλλά και τι έχω εγώ εδώ μέσα. Αν θέλεις, γράψε μου στα σχόλια τι υπάρχει στο δικό σου σαλόνι. Προτιμάς να έχεις πολλά πράγματα ή λίγα πράγματα? Και επίσης θέλω να μου πεις αν έχουμε κοινά πράγματα στα σαλόνια μας. Λοιπόν, πάμε πρώτα από αυτή την πλευρά. Από εδώ έχουμε ένα μεγάλο ρολόι και ακριβώς κάτω από το ρολόι έχουμε ένα τραπέζι. Έχουμε το τραπέζι εδώ γιατί το σπίτι μας είναι σχετικά μικρό και δυστυχώς δεν μπορούμε να έχουμε τραπέζι αλλού. Και εδώ βλέπουμε δύο καρέκλες. Και βέβαια εκεί στη γωνία είναι πάντα ο φορτιστής μου. Λοιπόν, και τώρα πάμε από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, εδώ έχουμε το γραφείο μας και πάλι επίσης έχουμε δύο καρέκλες. Ένας υπολογιστής εδώ με το ποντίκι και ένας υπολογιστής εδώ. Και από εδώ είναι τα βιβλία μου. Αυτά δηλαδή που χρησιμοποιώ κάθε μέρα γιατί έχω μεγάλη βιβλιοθήκη σε ένα άλλο δωμάτιο. Και δίπλα στα βιβλία μας είναι ο εκτυπωτής που τον χρησιμοποιούμε σχεδόν καθημερινά. Αυτό είναι ένα φωτιστικό δαπέδου, αλλά εγώ το έχω ανεβάσει πάνω σε αυτό εδώ το έπιπλο που χρησιμοποιώ για τα βιβλία μου. Οκ, πάμε και πιο μέσα. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που έχει ένα σαλόνι? Βέβαια είναι ο καναπές. Ορίστε, αυτός είναι ο καναπές μας. Ο καναπές μας είναι γωνιακός. Σχηματίζει δηλαδή αυτήν τη γωνία εκεί πίσω. Και βέβαια πάντα στον καναπέ υπάρχει το μαξιλάρι. Το μαξιλάρι. Και εδώ αυτά τα γκρι που έχουμε, βλέπετε, εδώ, λέγονται ριχτάρια. Το ριχτάρι, τα ριχτάρια. Και στη μέση του σαλονιού έχουμε ένα μικρό τραπεζάκι. Στα ελληνικά το λέμε τραπεζάκι σαλονιού. Και πάνω στο τραπεζάκι έχουμε αυτά τα διακοσμητικά, κεριά, ένα ψεύτικο φυτό, γιατί όπως θα δείτε σε όλο μου το σαλόνι δεν έχω φυτά. Δυστυχώς παιδιά δεν μπορώ να έχω. Πάντα όταν έχω φυτά δεν μένουν, δυστυχώς. Και επίσης πάνω στο τραπεζάκι έχουμε τα τηλεκοντρόλ, έτσι τα λέμε στα ελληνικά, αν και ο πατέρας μου πολλές φορές τα λέει κομπιούτερ. Και από εδώ είναι η τηλεόραση. Πιστεύω έχετε κι εσείς την τηλεόραση στο σαλόνι, έτσι δεν είναι? Εμείς εδώ έχουμε μόνο μία τηλεόραση και είναι αυτή εδώ στο σαλόνι μας. Πίσω από τον καναπέ έχουμε αυτό εδώ το παράθυρο. Και μπροστά στο παράθυρο έχουμε τις κουρτίνες. Μου αρέσουν αυτές οι κουρτίνες που είναι σε γκρι χρώμα. Και πάνω αυτό εδώ το πράγμα λέγεται κουρτινόξυλο. Κουρτίνα και ξύλο, κουρτινόξυλο. Από εδώ έχουμε ακόμη ένα φωτιστικό δαπέδου και εδώ είναι το καλοριφέρ. Καλοριφέρ είναι αυτό το πράγμα μέσα στο σπίτι
που βγάζει ζέστη το χειμώνα. Και για το καλοκαίρι βέβαια, γιατί στην Ελλάδα είμαστε, έχουμε αυτό εκεί ψηλά που λέγεται το κλιματιστικό. Βέβαια νομίζω ότι όλα τα σπίτια στην Ελλάδα, στις πόλεις της Ελλάδας και στα νησιά τα τουριστικά πρέπει να έχουν κλιματιστικό, γιατί έχει πολύ ζέστη το καλοκαίρι. Από εδώ έχουμε μία μπαλκονόπορτα μεγάλη και φυσικά έχουμε πάλι τις ίδιες κουρτίνες και εδώ είναι το μπαλκόνι μας. Έχουμε ένα τραπέζι και 4 καρέκλες. Και επίσης ένα πράγμα που ξέχασα να σας πω είναι φυσικά το χαλί. Τώρα είναι καλοκαίρι, πρέπει να φύγει αυτό το χαλί από εδώ, αλλά σιγά σιγά θα τα κάνουμε όλα. Όπως είδατε, το σαλόνι μου δεν έχει πολλά πράγματα, δεν μας αρέσει να έχουμε παντού πολλά πράγματα. Θέλω να μου γράψεις στα σχόλια τι από αυτά που είδες εδώ μέσα έχεις εσύ στο δικό σου σαλόνι και αν μπορείς να μου το περιγράψεις, να μου πεις μέσα στο σαλόνι μου υπάρχει ή το σαλόνι μου έχει. Μπορείς να το κάνεις αυτό κάτω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου σήμερα στο σπίτι μου, στο σαλόνι μου. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να μάθατε καινούργιες λέξεις. Αν σας άρεσε βεβαίως κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζω καινούριο βίντεο κάθε Δευτέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ, που το παρακολουθήσατε και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο μάθημα. Φιλάκια!